Είμαστε στο Μουσείο της Τέχνης εδώ στο Σάο Πάολο. Πού ακριβώς, ποια περιοχή? Πού ακριβώς, δεν ξέρω σε ποια περιοχή. Παραλίστα, δεν είμαστε? Στην Αβενίδα Παολίστα, ναι. Αυτή είναι η οδός πίσω μας, η οποία είναι τεράστια βέβαια. Οπότε δεν ξέρω συγκεκριμένα η περιοχή πώς λέγεται εδώ πέρα. Αλλά είμαστε καράκινα του Σάο Πάολο και συγκεκριμένα μπορώ να σας πω πίσω μας είναι το μουσείο και μπροστά μας είναι μια τεράστια κατηφόρα γεμάτη με δρόμους. Κατεβαίνει πολλά επίπεδα όπως βλέπετε. Υπάρχει ένα επίπεδο πιο κάτω, ένα ακόμη επίπεδο πιο κάτω και συνεχίζει να κατεβαίνει από ό,τι φαίνεται. Ρε παιδιά, πού θα φτάσει αυτή η κατηφόρα? Πολύ χαμηλά θα φτάσει. Βέβαια τα κτίρια βλέπετε, παρόλο που είναι κατηφόρα, είναι πιο ψηλά. Μπροστά μας βλέπουμε νοσοκομεία στο αριστερό μας χέρι. Από ό,τι φαίνεται είναι περιοχή με νοσοκομεία και εξεταστικά κέντρα. Γιατί και εγώ εδώ έκανα μια εξέταση πριν από λίγο. Έκανα μια ενδοσκόπηση συγκεκριμένα. Γαστροσκόπηση. Εντάξει, ενδοσκόπηση. Το μετέφρασα από ενδοσκοπία στα πορτογαλικά. Έκανα μια γαστροσκόπηση εδώ ακριβώς. Μας και στα αγγλικά το λένε ενδόσκοπη, τώρα το συνειδητοποίησα. Καλά, ρε παιδιά, είναι δυνατόν να χρησιμοποιούν την ελληνική λέξη ενδοσκοπία στις άλλες γλώσσες και εμείς να λέμε γαστροσκόπηση? Τέλος πάντων, δεν βαριέσαι και αυτή η ελληνική λέξη είναι, υποθέτω. Μπροστά μας λοιπόν. Ναι, ξαπλώστρες, οι άνθρωποι ήρθαν εδώ να απολαύσουν τον ήλιο, ο οποίος ψιλοεξαφανίστηκε τώρα. Το έχουμε πετύχει, ρε παιδιά, σε φθινοπορεινό παύλα χειμερινό κλίμα το Σάο Πάολο. Στρατηγικό λάθος. Θέλαμε να κάτσουμε παραπάνω στις ζέστες πριν και λέγαμε δεν βαριέσαι, τώρα θα πηγαίνουμε στο Σάο Πάολο. Και φτάσαμε στο κρύο, την πατήσαμε. Ναι. Τέλος πάντων. Λάθος. Από εδώ μπορείς να μπεις. Βλέπουμε ότι υπάρχουν αυτές οι λωρίδες τέλος πάντων για να περάσεις μέσα σιγά σιγά τσουζουζουπ. Έχει και εισιτήριο, δεν ξέρω πόσο κοστίζει. Αλλά υπάρχει και μία μέρα την εβδομάδα που είναι δωρεάν για όσους θέλουν να επισκεφτούν το μουσείο δωρεάν. Είναι σήμερα? Δεν είναι σήμερα. Αλλιώς θα πηγαίναμε. Σήμερα δεν είναι, ήταν μια άλλη μέρα, νομίζω μας είχαν πει τις προάλλες που ήταν άλλη μέρα. Έχουμε και δουλειές τώρα. Εγώ έχω μάθει. Να, και θα σου πω. Δεν έχω και το ρολόι, μου το έβγαλα για το τέτοιο. Πρέπει να έχω σε καμιά 1 ώρα και 45 λεπτά μάθημα. Απέναντι έχει και ένα παρκάκι που λέγαμε να ρίξουμε μια γρήγορη ματιά πριν φύγουμε. Αλλά αυτή είναι η λεγόμενη Αβενίδα Παολίστα. Δηλαδή, πώς να την πούμε, η οδός Παολίστα, του Σάο Πάολο. Η Αβενίδα Παολίστα, τέλος πάντων, θα την πούμε έτσι. Είναι τεράστια, παιδιά, πάρα πολύ μεγάλη. Μας είπαν επίσης τις Κυριακές ότι είναι πάρα πολύ ωραία εδώ. Ότι κλείνουν τον δρόμο, δεν επιτρέπονται τα αυτοκίνητα και γίνεται να περπατήσεις. Τώρα δεν ξέρω αν την κλείνουν ολόκληρη. Έχει χορούς, έχει τραγούδια, έχει φαγητά, τοπικά παραδοσιακά φαγητά της περιοχής. Και είναι πάρα πολύ ωραία. Εμείς δεν το πετύχαμε δυστυχώς, αλλά θα πάμε σε αυτό το παρκάκι. Θα πάμε να δούμε τι γίνεται εκεί απέναντι. Να πούμε ένα στοιχείο του Σάο Πάολο είναι αυτά τα γκράφιτι εκεί απέναντι. Άμα δείτε, στο βάθος στο αριστερό μας χέρι έχουν αναλάβει κάποιοι καλλιτέχνες να καλύψουν με γκράφιτι από πάνω μέχρι κάτω κάποιους τοίχους που είναι κακάσχημοι, έτσι, αυτό το κλασικό γκρι της πόλης, ρε παιδί, το τσιμεντένιο, και το έχουν επικαλύψει με γκράφιτι. Να πούμε ότι πολύ κοντά εδώ βρίσκεται και το ελληνικό προξενείο πάνω στην ίδια οδό. Για όποιον χρειαστεί κάτι, ρε παιδί μου, ενώ βρίσκεται στο Σάο Πάολο. Υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Δείτε εδώ διαφορετικά κτίρια μπροστά, το καθένα με το στυλ του έτσι. Κάποια είναι λίγο πιο μοντέρνα, φουτουριστικά, κάποια πιο παραδοσιακά. Εδώ αστυνομία πίσω μας στη γωνία, κάποιοι αστυνομικοί που στέκονται μόνιμα εκεί. Απέναντι ένας μικρός σταθμός, περίπτερο, ας πούμε, κοβούκλιο της αστυνομία είναι, αλλά είναι πολισία μιλιτάρ. Στρατιωτική αστυνομία θα το μεταφράσουμε, δεν υπάρχει στην Ελλάδα κάτι αντίστοιχο. Υπάρχουν και οχήματά τους ακριβώς απέναντι, δίπλα στις στάσεις. Δείτε κάποιες μοντέρνες στάσεις εδώ πέρα, όπου οι άνθρωποι περιμένουν το λεωφορείο. Αυτό είναι η στάση λεωφορείου. Ναι, ακριβώς. Περνάμε και εμείς σιγά σιγά και βλέπουμε ότι τώρα που θα περάσουμε στη μέση του δρόμου υπάρχει νησίδα που είναι ποδηλατόδρομος. Μπουλεβάρ που λένε. Μπουλεβάρ, μπράβο. Ακριβώς ο άνθρωπος εδώ δεξιά μας βλέπουμε ότι τηρεί τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Ο ποδηλάτης έχει σταματήσει και μόλις είδε ότι περάσαμε, βέβαια πέρασε. Μπροστά μας φτάνουμε και σε αυτό το περίπτερο που αναφέραμε προηγουμένως της στρατιωτικής αστυνομίας. Θα στρίψουμε δεξιά και θα μπούμε σε αυτό το παρκάκι. Το πάρκο Τενέντσι Σικέρα Κάμπους που μπαίνουμε αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ πυκνή η βλάστηση, πολύ πυκνή φύση. Αυτό είναι ένα κλασικό φαινόμενο στην νοτιοανατολική Βραζιλία. Σάο Πάολο, Ρίο ντε Τζανέιρο, Μίνας Ζεράις. Είναι οι πολιτείες που χαρακτηρίζονται. Μάλλον, συγγνώμη, ξέχασα και τη Βιτόρια, έτσι. Εσπίριτου Σάντου είναι το όνομα της πολιτείας. Είναι 4 πολιτείες στην νοτιοανατολική Βραζιλία, που είναι ένα κλασικό φαινόμενο, βρέχει πολύ συχνά. Το οποίο σημαίνει ότι συναντάμε τέτοια βλάστηση. Συχνά αποκαλείται ατλαντική βλάστηση, ατλαντικό δάσος. Μάτα Ατλάντσικα ονομάζεται εδώ στη Βραζιλία. Δείτε εδώ πέρα κάτι τεράστια δέντρα, πανύψηλα, πιθανώς αιωνόβια αρκετά από αυτά. Όχι ότι δεν έχει και σε άλλα σημεία της Βραζιλίας πάντως τέτοια βλάστηση. Ας πούμε, εκεί που βρισκόμαστε στον Αμαζόνιο, Μπελέμ και Μανάους, είναι κυριολεκτικά μέσα στο δάσος του Αμαζονίου. Τεράστια έκταση εδώ, Νίκη, με πράσινο. Wow. Αγάλματα. Νιώθεις ήδη, ρε παιδί μου,
Αυξημένο οξυγόνο. Πολύ ωραίο. Αυτό το ονόμασαν φάουνου, έτσι. Δηλαδή, κατά μία έννοια, πώς να το πούμε, ο βλάστησης, η φύση. Κάνανε ένα ωραίο. Γιατί εδώ η φάουνα είναι η χλωρίδα. Ο χλωρίδος είναι αυτό. Είναι ο χλωρίδος. Μας έκανε δηλαδή μια αναπαράσταση της φύσης. Βλάστης χλωρίδος. Σε αρσενική μορφή, έτσι, η προσωποποιημένη μορφή, τη μορφή ενός άντρα. Εδώ υπάρχει μια πινακιδούλα που λέει ότι δεξιά υπάρχει μπάνιο, υπάρχουν τουαλέτες. Βλέπουμε ότι κυκλοφορεί πολλοί κόσμος εδώ, μαθητές, νέοι, μεσήλικες, από όλα. Περνάνε προφανώς οι μαθητές γιατί έχουν κάποιο διάλειμμα τώρα στο σχολείο, ίσως ή τέλος πάντων σχολάνε από το σχολείο. Ένα κλασικό φαινόμενο εδώ στη Λατινική Αμερική που δεν το συναντάμε συχνά στην Ευρώπη είναι ότι οι ώρες του σχολείου είναι λιγότερες. 1 παρά 20 είναι. Πολύ συχνά ξεκινάνε το πρωί και σχολάνε 1 η ώρα, έχει τελειώσει το σχολείο. 12, 1 ώρα, ναι. Εδώ βλέπουμε και έναν δρόμο ο οποίος από ό,τι φαίνεται περνάει ακριβώς από κάτω. Δηλαδή η γέφυρα αυτή συνδέει το πάρκο που βρίσκεται πίσω μας με τη συνέχεια του πάρκου μπροστά μας. Άρα φυσικά τα αυτοκίνητα αυτά δεν έχουν πρόσβαση στο πάρκο, περνάνε από κάτω και εσύ συνεχίζεις εδώ τη βόλτα σου μέσα στο πάρκο. Πολύ ωραίο αυτό. Ανενόχλητος. Ναι, και υπάρχει και πολλή ασφάλεια γιατί είδαμε και την αστυνομία στις εισόδους. Οπότε εξασφαλίζουν ότι μια φορά είχαμε δει εδώ μεταξύ, πάνω που λέω για την ασφάλεια, είχαμε δει στην τηλεόραση κάπου είχαν αναφέρει ότι υπάρχουν άνθρωποι που κρύβονται πάνω στα δέντρα. Αυτό για την Κολομβία το είχαμε δει. Δεν θυμάμαι αν ήταν για την Κολομβία ή για το Σαν Πάολο, αλλά ότι περιμένουν καραδοκών πάνω στα δέντρα και πέφτουν κάτω για να σε κλέψουν. Εντάξει, δεν μπορώ να το πιστέψω. Και λέω, Νίκη, πρέπει να έχουμε το νου μας από εδώ και πέρα. Για να κοιτάξουμε ψηλά. Για να δούμε. Δεν βλέπω τίποτα. Με έναν τεράστιο κορμό έτσι. Δες πόσο ψηλός είναι. Απίστευτο, μπορείς να τους καρφαλώσεις αυτό. Somos gregos. Gregos. E você é daqui, paulistano? Τελικά το δέντρο που βλέπαμε προηγουμένως με το πολύ χοντρό και πυκνό κορμό είναι Σισά από την Βολιβία. Ένας άνθρωπος μας σταμάτησε και μας έφτιασε στην κουβέντα, τώρα τα λέγαμε. Μας είπε ο άνθρωπος ότι το πάρκο είναι πολύ παλιό και έκανε και μια σημείωση, μια διόρθωση μάλλον σε αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Αυτή εδώ η βλάστηση που βλέπουμε δεν είναι η κλασική βλάστηση της περιοχής, η Μάτα Ατλάντσικα που ανέφερα προηγουμένως, γιατί ο αρχιτέκτονος, τέλος πάντων τοπογράφος, δεν είμαι σίγουρος πώς ονομάζεται ο άνθρωπος, ο Γάλλος αυτός ο οποίος έφτιαξε το πάρκο και το σχεδίασε και κανόνισε να οργάνωσε να φυτευτούν όλα αυτά τα φυτά εδώ πέρα. Κανόνισε πάντως να φυτευτούν φυτά από όλο τον κόσμο. Δηλαδή εδώ πέρα υπάρχουν δεκάδες έως και 100 διαφορετικά είδη, εκατοντάδες διαφορετικά είδη. Το 1892 άνοιξε το πάρκο πριν καν δημιουργηθεί η Αβενίντα Παολίστα που είδαμε προηγουμένως από όπου ήρθαμε. Έτσι ήταν ένα πάρκο το οποίο είχε και κάποιες αψίδες. Ονομάζεται Trianon στα γαλλικά, που είναι και το όνομα του παλατιού που υπάρχει εκεί πέρα, Le Petit Trianon, στη Γαλλία, στις Βερσαλίες. Αλλά σε κάθε περίπτωση στο χάρτη εμφανίζεται λίγο διαφορετικά το όνομα, γι' αυτό το αναφέραμε με την πορτογαλική τέλος πάντων ονομασία που είδαμε πριν. Εδώ το λένε Trianon από ό,τι φαίνεται οι άνθρωποι. Αυτή είναι η επίσημη ονομασία. Εδώ πέρα βλέπουμε άρα πολλά διαφορετικά είδη φυτών από άλλα μέρη. Δεν είναι τα κλασικά, η κλασική βλάστηση της Βραζιλίας. Φυτεμένα είναι όλα. Φυτεμένα ένα προς ένα και μάλιστα μας έλεγε εδώ ο άνθρωπος προηγουμένως, ο οποίος είναι και καταγωγής εβραϊκής. Ήρθαν οι γονείς του από την Ανατολική Ευρώπη, Ρουμανία, Λευκορωσία, κάπου εκεί, και ο ίδιος γεννήθηκε εδώ πέρα το 1944. Καταλαβαίνετε ενδεχομένως και γιατί να ήρθαν εκείνη την εποχή εδώ πέρα οι γονείς του. Αλλά σε κάθε περίπτωση μας έλεγε ότι εδώ πέρα, ρε παιδιά, αυτά άμα τα αφήσεις να μεγαλώσουν, μεγαλώνουν για πάντα. Θα γίνει χαμός εδώ πέρα. Δηλαδή το πάρκο είναι από τον 19ο αιώνα, για να καταλάβετε. Ναι. Σε κάθε περίπτωση, εδώ το χαρακτηριστικό του Σαν Πάολο, μας έλεγε και τον καημό του άνθρωπος, είναι ότι δεν αφήνουμε τίποτα στην αρχική του μορφή. Τα καταστρέφουμε όλα, τα ισοπεδώνουμε και τα εκμοντερνίζουμε, και γι' αυτό βλέπεις ότι χάνεται ο χαρακτήρας της πόλης με τον καιρό και δεν μπορείς ακριβώς να καταλάβεις από πού έρχεται. Και το λέμε συμπτωματικά. Εμείς μένουμε σε ένα Airbnb τώρα, το οποίο θα γκρεμιστεί σε 3 μήνες. Μας είπαν οι ιδιοκτήτες εκεί πέρα ότι είναι λίγο χαλιά. Κρυώνουμε μέσα στο σπίτι, λέμε κρυώνουμε, δεν γίνεται να κάνουμε κάτι. Λένε δεν σηκώνει η τάση, δεν μπορούμε να βάλουμε καλοριφέρ κλπ. Και λέει δεν κάνουμε τίποτα γιατί θα πουληθεί τώρα το κτίριο κλπ. Για να το γκρεμίσουν και να χτίσουν ένα κοντομίνιουμ ψηλό. Κλασικό εδώ στο Σάο Πάολο, από ό,τι μας είπε ο κύριος. Ναι, είναι κλασικό. Ότι τα γκρεμίζουν και τα ξαναφτιάχνουν. Έτσι είναι της μοντερνοποίησης, και μας είπε ότι αντιγράφουν και τους Αμερικάνους στα άσχημα πράγματα όμως. Ναι, αυτό ακριβώς έλεγε. Το κάναμε με άσχημο τρόπο. Αλλά είναι μια πόλη, το Σαν Πάολο, η οποία μεγάλωσε πιο γρήγορα από όλες τις πόλεις στη Λατινική Αμερική. Από το 1900 μέχρι το 2000 μεγάλωσε 100 φορές σε πληθυσμό. Από δηλαδή, 2 εκατομμύρια πήγε στα 22. Νομίζω από τις 200.000 πήγε στα 20 εκατομμύρια, έτσι. Στα 20 εκατομμύρια πρακτικά μιλώντας. Αλλά σε κάθε περίπτωση τώρα μιλάμε για μια πόλη των 20 φεύγα εκατομμυρίων. Η πολιτεία είναι 40
φεύγα εκατομμύρια, 45 εκατομμύρια. Οπότε πού να χωρέσουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι στα μικρά τα κτίρια, τα παλιά κλπ. Δεν γίνεται. Βλέπετε λοιπόν πλέον με το μοντέρνο χαρακτήρα της πόλης, με τους ανθρώπους που ανεβαίνουν με τα πατίνια στο πεζοδρόμιο και πάνε να σε πατήσουν. Χαμός από αμάξια παντού, βαβούρα, ιστορίες, έχει και τα καλά του αυτό. Αλλά σε κάθε περίπτωση εμείς δεν είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι όταν βρισκόμαστε σε μεγάλες πόλεις. Είμαστε για να φεύγουμε στα κοντά. Ειδικά το κάνει κρύο, που έχει αυτή τη στιγμή ένα κρυουλάκι και ήρθε με τη λάθος εποχή. Οι άνθρωποι εδώ στο Σαν Πάολο επίσης πολύ συχνά θέλουν να φύγουν από την πόλη, θέλουν να μετακομίσουν αλλού. Δηλαδή, μόνο σε 2 μέρες μέσα πετύχαμε δύο από τους 3 ανθρώπους Uber με τους οποίους συνομιλήσαμε. Μας είπανε: παιδιά, εγώ είμαι για να μείνω άλλα 3 χρόνια εδώ, μαζεύω λεφτά κλπ. Φεύγω μετά, πάω στη βορειοανατολική Βραζιλία που κάνει ζέστη, θέλω να είμαι εκεί πέρα. Μόλις περάσαμε και πάνω σχολείο μεταξύ που έχει έλεγχο ηλεκτρονικό μπροστά, είδαμε και security. Οι μαθητές είναι όλοι απ' έξω, μάλλον οι γονείς τους έχουν αρχίσει να έρχονται με τα μάξια και περιμένουν να τους παραλάβουν τους μαθητές για να φύγουν. Το Σαν Πάολο έχει απ' όλα καλές περιοχές, κακές περιοχές, μέτριες περιοχές, ανθρώπους που βγάζουν πολλά χρήματα, ανθρώπους που βγάζουν λίγα χρήματα. Είναι ένα τεράστιο μίξ, αλλά σίγουρα είναι από τις πιο εύπορες πόλεις της Βραζιλίας. Πολλοί έρχονται από άλλες πολιτείες εδώ για να εργαστούν, γιατί δεν έχει πολλή δουλειά στις πολιτείες όπου βρίσκονται. Και θέλουν να αρπάξουν εδώ πέρα ευκαιρίες, ιδίως για κάποιον που είναι και καλά καταρτισμένος και μπορεί να ανέβει πολύ, ρε παιδί μου, κάπου σε μια εταιρεία να δουλέψει και να αυξήσει πολύ το μισθό του. Κάποιος ο οποίος έχει αυτές τις βλέψεις και δεν θέλει απλώς να ζει μια ωραία και ποιοτική ζωή και χαλαρά και δεν με πειράζει που βγάζουν τόσο πολλά λεφτά. Έρχονται εδώ πέρα. Χαμούλης. Να πούμε επίσης ότι υπάρχει αυξημένη εγκληματικότητα. Έχουμε συνομιλήσει με ανθρώπους εδώ. Μας έχουν πει ότι έχουν επιχειρήσει να τους κλέψουν το κινητό μέσα από το αυτοκίνητο. Εντάξει, όχι ότι δεν συμβαίνει σε άλλα μέρη του κόσμου, σε άλλες πόλεις κτλ. Αλλά ως μεγάλη πόλη είναι και λογικό να έχει και περισσότερους εγκληματίες που προσπαθούν να στήσουν παγίδες. Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος που μιλούσε με τις προάλλες είπε ότι δούλευε σε μεταφορές προϊόντων για σούπερ μάρκετ και τους την έπλησαν με όπλα αυτόματα τεράστια για να τους πάρουν τα προϊόντα 2 φορές και έφυγε από το επάγγελμα. Γιατί μία λέει. Έπεσαν πιστολίδια εκεί πέρα και λέει. Ανθρώπους, ναι, σκότωσε ανθρώπους, σκοτώθηκαν άνθρωποι μπροστά του και δεν ήθελε πλέον να δουλεύει. Μαζί μου, λέει, αυτό. Ναι, συμβαίνουν αυτά τα πράγματα, λογικό είναι. Ναι. Το σημαντικό είναι να. Δεν είναι και τόσο λογικό, έτσι, δεν είναι κάτι που συμβαίνει κάθε μέρα στην Ελλάδα, ας πούμε αυτό. Είναι λογικό, δεν είναι ωραίο. Να μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά είναι προϊόν της μεγάλης ανισότητας που υπάρχει. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο δεν έχει λυθεί από τη στιγμή που η σκλαβιά εδώ πέρα καταργήθηκε, έτσι, που καταργήσανε. Δεν υπάρχουν σκλάβοι νομίμως από το 1888, πόσο ήταν τέλος πάντων. Και από τότε, από εκείνη τη στιγμή, αυτοί οι άνθρωποι και οι απόγονοί τους δεν έχουν δει κάποια βοήθεια, κάποια υποστήριξη από το κράτος, κάποια αναγνώριση ότι, ρε παιδί μου, ξέρεις τι, εμείς σας πήραμε από την Αφρική με το ζόρι, σας φέραμε εδώ πέρα, σας είχαμε σκλάβους στα σκλαβοπάζαρα και σας είχαμε σαν να μην μετράτε σαν άνθρωποι. Και μετά, μία μέρα ξαφνικά συνειδητοποιήσαμε ότι είστε κι εσείς άνθρωποι και υπάρχετε, έτσι. Αλλά καμία υποστήριξη. Οι άνθρωποι χτίσαν τα σπίτια τους στις φαβέλες πάνω στους λόφους. Και αυτό ήτανε. Και από τότε μέχρι σήμερα υπάρχει και συστημικός ρατσισμός. Άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν πολλές ευκαιρίες, πολύ συχνά γεννιούνται τέλος πάντων σε μια οικογένεια που οι γονείς είναι 16 χρονών, δεν ξέρουν καν ακριβώς πού να πάνε, τι να κάνουν και πέφτουν σε μια άθλια οικονομική κατάσταση, κοινωνικο-πολιτική κατάσταση όπου δεν τους δέχονται καν σε καλές δουλειές. Σου λέει εσύ από τη φαβέλα, τι να σε πάρουμε για αυτό το ρόλο. Σιγά σιγά πέφτουν στην εγκληματικότητα, χωρίς καλή παιδεία, χωρίς υψηλό μορφωτικό επίπεδο. Πού να καταφέρουν τώρα αυτοί οι άνθρωποι να ξεφύγουν από όλο αυτό. Οπότε βλέπουμε μια διαιώνιση αυτού του φαινομένου. Εδώ η Πάμπλουτιν στα ακριβά σπίτια και ακριβά σχολεία κλπ. Και ακριβώς λίγο παραδίπλα να ζουν οι άνθρωποι μέσα στη φτώχεια, οι οποίοι φυσικά μέσα από αυτή την πίεση καταλήγουν πολύ συχνά στην εγκληματικότητα. Ένα κλασικό φαινόμενο τόσο εδώ στη Βραζιλία όσο σε άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής. Και άμα δεν δούμε ξαφνικά μια υποστήριξη αυτών των ανθρώπων να ανέβει το εκπαιδευτικό επίπεδο, οι παροχές που τους δίνουν για να μπορέσουν και αυτοί να μπουν στο πανεπιστήμιο πιο εύκολα, να σπουδάσουν κάτι και να βγουν από αυτή την κατάσταση, αυτό το φαινόμενο απλώς θα διαιωνίζεται, θα τους ασκείται μόνιμα οικονομική βία και θα βλέπουμε εμείς το αποτέλεσμα αυτής, που είναι αυτή η εγκληματικότητα που βιώνει ένας άνθρωπος που μπορεί να φοβάται να κατεβάσει το παράθυρό του σαν τον οδηγό του Uber που μας έφερε εδώ σήμερα το πρωί, γιατί λέει: άσε, θα μου κλέψουν το κινητό. Μια-δυο φορές πήγαν να μου σπάσουν το τζάμι να μου το κλέψουν.